Και πάμε να βάλουμε στην παρέα μας και να το ευχηθούμε καλό μεσημέρι τον κύριο Κώστα Ζαχαριάδη, το μέλος της πολιτικής γραμματείας του ΣΥΡΙΖΑ. Γεια σας κύριε Ζαχαριάδη, γεια σας. Γεια σας. Καλό μεσημέρι σε εσάς και στους ακροατές μας. Καλή εβδομάδα. Πώς είστε? Είμαι πολύ καλά. Δεν έχετε φύγει ακόμα τίποτα να ξεκουραστείτε. Έχουμε σήμερα και διάφορες έτσι, έντονη μάλλον πολιτική επικαιρότητα, έτσι δεν είναι? Πέραν του θέματος των πυρκαγιών, το οποίο θα συζητήσουμε. Είναι εντός εκτός και επί τα αυτά οι νέες τεχνολογίες δίνουν τη δυνατότητα. Α, εντάξει. Δεν έχουμε τη Βουλή, εργάζομαι όμως κανονικά και κάνουμε τη... Έχετε και τα εσωκομματικά σας, τα οποία θα πάμε αργότερα. Λοιπόν, πάμε να σας κάνω το πρώτο ερώτημα για τις πυρκαγιές. Ακούω από το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης και από πολλά στελέχη σας, κύριε Ζαχαριάδη, μια έντονη κριτική για την λογική των εκενώσεων. Και αυτό που θα ήθελα να σας ρωτήσω εγώ είναι γιατί στοχοποιείτε το συγκεκριμένο εγχείρημα, το οποίο έχει φέρει αποτέλεσμα, δηλαδή μπορούμε να συμφωνήσουμε ότι έχει φέρει αποτέλεσμα την τελευταία τριετία από το 2021 και μετά, οπότε και υφίσταται. Και εν συνεχεία βεβαίως να περάσουμε και στη συζήτηση για την καταστροφή των περιουσιών, του φυσικού περιβάλλοντος, αλλά ειδικά το 112 που είναι ένα βήμα σε ό,τι αφορά την προστασία των πολιτών. Γιατί το θέτεται στο πεδίο της αντιπαράθεσης με φόντο τις πυρκαγιές που βλέπουμε? Κοιτάξτε, η πολιτεία έχει σε κάθε περίπτωση και στην Ελλάδα και διεθνώς, γιατί δεν υπάρχουν φωτιές μόνο στην Ελλάδα, μία τριπλή υποχρέωση. Το πρώτο χρέος είναι η προστασία της ανθρώπινης ζωής. Το δεύτερο είναι η προστασία της ανθρώπινης περιουσίας. Και το τρίτο είναι η προστασία του φυσικού πλούτου και του φυσικού κάλους, που είναι απαραίτητη για να υποστηρίξει και την ανθρώπινη ζωή και την ανθρώπινη περιουσία. Προφανώς είμαστε χαρούμενοι για το γεγονός ότι με αυτές τις πυρκαγιές και με αυτές τις καταστροφές δεν έχουν χαθεί ανθρώπινες ζωές. Δεν μπορεί όμως η επιχειρησιακή διάσταση της πολιτείας να εξαντλείται στο ένα από τα τρία σκέλη. Αυτό το οποίο έχει συμβεί τα τελευταία 24 ώρα στη Ρόδο είναι μια μεγάλη αποτυχία. Πολύ μεγάλη αποτυχία. Mm-hmm. Διότι όταν δεν υπήρχε άνεμος, η φωτιά, παρόλο που φάνηκε ότι οριοθετήθηκε, δεν μπήκε με τέτοιο τρόπο σε πλαίσιο ώστε να μην αναζωπηρωθεί ξανά, γιατί έχουμε μια μεγάλη περιβαλλοντική καταστροφή, μια τεράστια οικονομική καταστροφή και μια τεράστια δυσφήμιση του ελληνικού τουρισμού στο εξωτερικό. Και φαίνεται από τα πράγματα ότι δεν υπάρχουν οργανωμένα διαχειριστικά σχέδια για αυτήν την καταστροφή. Δεν είναι ένα θέμα, κύριε Φουσκίδη, αν με πάτε εκεί, θα τσακωθώ ο ΣΥΡΙΖΑ με τη Νέα Δημοκρατία. Καλά, ναι, αυτά έχουν παρέλθει τώρα. Αλλά είναι μια. Είχαμε τα προηγούμενα χρόνια με έναν τρόπο συγκεκριμένο κτλ. Κοιτάξτε όμως κάτι. Παρ' όλα αυτά, θα σας πει κάποιος ότι το πρώτο μέλημα δεν ήταν οι 20.000 άνθρωποι, ας πούμε, στη Ρόδο, που ήταν μια τεράστια πρωτοφανής επιχείρηση. Εγώ δεν θυμάμαι άλλη στα χρονικά να έχει συμβεί. Ήταν συντονισμένη αυτή η επιχείρηση ή ήταν άναρχη, για να καταλάβω. Δηλαδή, αυτά τα μπουλούκια στους δρόμους, υπήρχε κάποιος ο οποίος θα κατήφθηνε, πήγαιναν οι άνθρωποι μόνοι τους, υπήρχε ένα σχέδιο που θα μείνουν? Ναι. Το ρωτάω αυτό. Δηλαδή, υπάρχει κάποιο σχέδιο σε αυτό το λεγόμενο επιτελικό κράτος που λέει ότι τα πράγματα πρέπει να γίνουν έτσι? Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Ούτε θέλω να κάνω τον ειδικό. Στη Ρόδο κινηθήκαμε βάσει σχεδίου ή εκτός σχεδίου? Δέχομαι και τις δύο απαντήσεις. Απλά να ξέρω τι έχει γίνει. Γιατί βλέπουμε πολίτες να καταγγέλουν. Κάηκαν ξενοδοχειακές μονάδες γιγαντιές. Υπήρχε εκεί πέρα πρόληψη, υπήρχε προετοιμασία? Δεν το λέω για την κυβέρνηση. Μπορεί να είναι ευθύνη της περιφέρειας. Να μην είναι την κυβέρνηση το θέμα. Μπορεί να είναι ευθύνη του Δήμου. Αλλά εν πάση περιπτώσει, κάποια ευθύνη είναι, έτσι δεν είναι? Ναι. Μπορεί να είναι δικιά μου η ευθύνη. Ναι, προφανώς και θα πρέπει να υπάρξει ένας καταμερισμός των ευθυνών, να δούμε τι φταίει και τι δεν φταίει και σε επίπεδο πολιτικών προϊσταμένων και επιχειρησιακά. Τα λέγαμε και από εδώ νωρίτερα. Ερώτηση τώρα. Υπάρχουν στελέχη πάλι του ΣΥΡΙΖΑ, του κόμματός σας, που για το θέμα ακριβώς πάλι των εκενώσεων, του περιβόητου 112, λένε ότι είναι λανθασμένη η λογική του να φεύγουν μαζί με τους υπόλοιπους πολίτες και άνθρωποι, όπως μπορεί να είναι
αγρότες, κτηνοτρόφοι, υλοτόμοι, που μπορεί να γνωρίζουν το ανάγλυφο της περιοχής, να ξέρουν τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της κάθε πυρόπληκτης περιοχής και θα μπορούσαν να βοηθήσουν στην κατάσβεση. Εγώ αυτό το ακούω. Το ερώτημα που σας θέτω είναι ότι μετά από όλα αυτά που ζήσαμε, ποιος θα πάρει την ευθύνη γι' αυτό, κύριε Ζαχαριάδη? Να πει ότι ας μείνει πίσω ο αγρότης, ας μείνει πίσω ο κτηνοτρόφος που μπορεί να βοηθήσει το έργο της πυρόσβεσης με τους πυροσβέστες. Εγώ, κύριε Φουσκηρή, δεν φτιάχνω διαχειριστικό σχέδιο. Εδώ υπάρχουν διεθνή μοντέλα. Ποιος φεύγει, πότε φεύγει, αν φεύγει, γιατί φεύγει, ποιος πάει να τον βοηθήσει. Αν είναι δυνατόν, ένα στέλεχος που είμαι εγώ του ΣΥΡΙΖΑ να έλεγε ότι θα κάνουμε το Α ή το Β ή το Γ. Όχι, το λένε όμως. Δηλαδή, ακούσατε την υποψήφια πρόεδρο του κόμματός σας, την κυρία Χτσιόγλου, να αναθέτει ευθέως το συγκεκριμένο ζήτημα, ανοιχτά. Ναι, λέω λοιπόν ότι όπου υπάρχουν στον κόσμο πυρκαγιές, υπάρχουν ένα συγκεκριμένο μοτό που τις σβήνουν. Ναι. Προφανώς, αν ένας άνθρωπος εργάζεται σε ένα χώρο, αν είναι βοσκός, αν έχει δυνατότητες, μπορεί να βοηθήσει στην κατάσβεση. Εκεί όμως δεν είναι δικιά μου δουλειά να το πω εγώ αυτό. Αυτό πρέπει να το έχει καταστρώσει η τοπική αυτοδιοίκηση, η περιφερειακή αυτοδιοίκηση, η πυροσβεστική. Εν πάση περιπτώσει, η ευθύνη της πολιτείας είναι και η προστασία της ανθρωπίνης ζωής και η προστασία της περιουσίας και του φυσικού κάλου. Αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Εφόσον αυτό είναι αδιαμφισβήτητο, νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε και προγραμματισμό, αλλά πρέπει να κάνουμε και αξιολόγηση. Γιατί θυμάμαι στις 7 Ιουνίου τον κύριο Μητσοτάκη στο επιχειρησιακό κέντρο, ξυρισμένος τότε, όχι αξίριστος, να μας λέει ότι είμαστε έτοιμοι, ότι υπάρχουν πολλά διαθέσιμα μέσα και τα λοιπά. Όντως, μπορεί να υπάρχουν περισσότερα διαθέσιμα μέσα από πέρσι, από προπέρσι, αλλά να μην έχουμε σχέδιο να τα διατάξουμε. Να μην μπορούμε να συνεννοηθούμε και να συντονιστούμε μεταξύ μας σωστά πώς γίνει μια φωτιά. Βλέπω έρχονται πυροσβέστες από άλλες χώρες και τους βλέπουμε πώς επιχειρούν. Μετά από την κυβέρνηση θα επικαλεστούν τη σφοδρότητα των φαινομένων και όλα τα συναφή. Δεν λέει κανείς, γιατί λέει ότι υπάρχουν. Αν μετά από 4 χρόνια έχουμε μια άλλη κυβέρνηση, θα σταματήσουν να μπαίνουν φωτιές. Όχι, αλλά δεν μπορεί στις 7 του Ιουλίου να λες ότι είμαι πανέτοιμος και μετά από 20 μέρες να συμβαίνουν αυτά που συμβαίνουν στη Ρόδο, όπου η κατάσταση είναι απολύτως παραδομένη στο έλεος των φυσικών φαινομένων και των καταστροφών. Λοιπόν, πάμε και στην πολιτική επικαιρότητα σιγά σιγά. Ολομέλεια της Βουλής σήμερα, ψήφος των αποδήμων. Φοβάστε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θα οδηγηθεί σε μια πολιτική απομόνωση? Μαζί με το ΚΚΕ θα πω, αλλά επειδή κάνω ιδιαίτερη αναφορά στο κόμμα σας, λόγω του γεγονότος ότι έπαιξε κομβικό ρόλο στο να τεθούν οι περιορισμοί, που εν τέλει οδήγησαν εκ των πραγμάτων σε φιάσκο ό,τι έχει να κάνει με την ψήφο των αποδήμων. Και το ερώτημα τίθεται, διότι πέρα του κάθε πολιτικού σχεδιασμού ή του κάθε κομματικού σχεδιασμού, που είναι στην εξίσωση, είναι σαφές αυτό, εδώ πέρα η λογική δεν πρέπει να τα υπερβαίνει όλα αυτά. Δηλαδή, γιατί ένας που είναι εγγεγραμμένος στους εκλογικούς καταλόγους να μην μπορεί να ψηφίσει σε μια παγκοσμιοποιημένη κοινωνία από οποιοδήποτε μέρος του πλανήτη βρίσκεται? Είναι δύο τα ερωτήματα, να τα πάμε ένα-ένα. Καταρχήν, δεν νομίζω ότι πρέπει να αισθανόμαστε περιθωριοποιημένοι αν δεν ψηφίσουμε κάτι εμείς και το ΚΚΕ. Νομίζω ότι πιο προβληματισμένοι θα έπρεπε να είναι στο επίπεδο της πολιτικής γεωγραφίας αυτοί που χαίρονται να ψηφίζουν μαζί με την Νίκη και με τους Σπαρτιάτες. Έτσι, νομίζω ότι αυτό θα πρέπει να προβληματίσει περισσότερο. Ψηφίζει και η κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου, ψηφίζει και το Πασόκ. Ψηφίζει και το Πασόκ όμως. Δεν να αγαπήσει την κυρία Κωνσταντοπούλου. Όχι, λέω ψηφίζουν όλα τα στελέχη. Ψηφίζει η κυρία Κωνσταντοπούλου, ψηφίζει το Πασόκ. Σύμφωνοι, αλλά αν με ρωτάτε ΚΚΕ ή Σπαρτιάτες και Νίκη, σας λέω με μεγάλη χαρά. Τώρα θα πιάσουμε την κουβέντα κάποτε με αυτά που σας έλεγαν για τη Χρυσή Αυγή και με εσάς τώρα. Μην μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, ας είναι να αποφύγουμε τώρα. Ρωτήσατε αν αισθάνομαι απομονωμένος που δεν θα ψηφίσω κάτι με το ΚΚΕ. Ναι. Σας λέω ότι δεν το αισθάνομαι. Ναι. Πάμε τώρα προς τη λογική. Πάμε τώρα στο περιεχόμενο. Ναι. Εγώ στις τελευταίες εκλογές κατέβηκα βουλευτή στο Βόρειο τομέα. Ναι, δεν βρίσκω σωστό κάποιος ο οποίος έχει να έρθει στο Βόρειο τομέα 25 χρόνια να διαμορφώνει το αποτέλεσμα των εκλογών στο Βόρειο τομέα. Κάποιος ο οποίος παίρνει το ψωμί του, πίνει τον καφέ του
και βάζει την βενζίνη και πληρώνει φόρους στη Μελβούρνη να ψηφίζει για το αν θα έχει περισσότερους ή λιγότερους βουλευτές στο ΣΥΡΙΖΑ, η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ το βόρειο τομέα. Πιστεύω ότι πρέπει να ψηφίσει. Πού πρέπει να ψηφίζει? Την εκλογική περιφέρεια των αποδήμων. Εκεί δηλαδή που θα μπορεί να έχει βουλευτή ο οποίος θα επικοινωνεί μαζί του, θα τον εκπροσωπεί, θα μεταφέρει τα αιτήματά του και θα δυναμώνει τη σχέση της μητροπολιτικής, ας πούμε, Ελλάδας με τον οικουμενικό ελληνικό. Χωρίς όμως να προμετράτε στο γενικότερο αποτέλεσμα αυτός. Βεβαίως θα προμετράτε στο γενικότερο αποτέλεσμα με το επίπεδο των βουλευτών οι οποίοι θα μετέχουν στην εκλογή. Λέω, δεν θα προσμετράτε στο πανελλαδικό ποσοστό. Αυτή δεν ήταν η πρότασή σας? Δεν προσμετρώνται οι βουλευτές στην εθνική αντιπροσωπεία, οι οποίοι στη συνέχεια εκλέγουν την κυβέρνηση. Κοιτάξτε, κάποιος ο οποίος θυμάται το Μαρούσι με τους μισούς κατοίκους, την περιοχή που βρίσκεται σήμερα το Μολ με λιβάδια να βόσκουνε πρόβατα, έτσι ήταν το 2000 το Μαρούσι. Και τα βόρεια προάστια διαφορετικά από την Ελλάδα. Μακάρι να ήταν έτσι, κύριε Ζαχαριάδη. Δεν θυμάμαι πώς ο Μαρούσι να βόσκουνε πρόβατα το 2000. Το 2004, ναι. Εγώ μετακόμισα από τα Μελίσια στο Μαρούσι και ο χώρος μεταξύ του νοσοκομείου Υγεία, μεταξύ του Ολυμπιακού Σταδίου, το οποίο υπήρχε βέβαια, ναι, και μεταξύ του Μολ, είχε και έχει μεγάλες αδόμητες εκτάσεις και είχε πρόβατα. Πάντως, μέχρι και το 2010. Στη Μελβούρνη, ο Βερολίνος, η Νέα Υόρκη, δεν ξέρω και εγώ πού μπορεί να βρίσκεται και ένας Έλληνας, ο οποίος έφυγε πριν από 10 χρόνια ως αποτέλεσμα της κρίσης. Αυτός γιατί να μην διευκολυνθεί να ψηφίσει, κύριε Ζαχαριάδη, στις εθνικές και να έχει λόγο στη χώρα η οποία εντός αγωγικών φυσικά, πολλών η λέξη, τον ανάγκασε να μετανασεύσει ενώ μπορεί να μην το ήθελε ο άνθρωπος. Για να ζει στην οικογένειά του στις δύσκολες περιόδους που βίωσε η χώρα την προηγούμενη δεκαετία. Θα ψηφίζει. Και με αυτό το οποίο ισχύει σήμερα, ναι, αλλά μπορεί να ψηφίζει. Και με αυτό το οποίο προτείναμε εμείς και δεν έγινε δεκτό, μπορεί να ψηφίζει. Αλλά η γνώμη μου είναι ότι δεν μπορεί να ψηφίζει κάποιος. Θα μου δώσω ένα παράδειγμα. Ο αδερφός του πατέρα μου. Γιατί να μην είναι ισότιμη η ψήφος όμως, να έχει αστερίσκους? Γιατί να έχει αστερίσκους η ψήφος του? Αυτό ρωτώ. Δεν καταλαβαίνετε. Και επαναλαμβάνω εγώ. Αντιλαμβάνομαι αυτό που λέτε για ένα που λείπει 30 χρόνια. Αλλά για τη Νέα Υόρκη, ναι, από τη δεκαετία του 70. Ναι. Και δεν πληρώνει ένα σεντ φόρο στην Ελλάδα. Ένα σεντ, παρόλο που αγαπάει την Ελλάδα. Τι πάει να πει αυτό? Δηλαδή τη σύνδεση με τη χώρα, την ταυτίζει, την προσδιορίζει η φορολογική σχέση? Ένα λεπτάκι. Άμα δεν ξέρεις πόσο κάνει η βενζίνη στη χώρα. Γιατί να μην ξέρεις? Δεν ξέρεις πόσο κάνει ο ηλεκτρισμός, ναι, στη χώρα. Δεν ξέρεις πόσο κάνει το ψωμί στη χώρα. Δεν πληρώνεις ένα, ναι, ευρώ σεντ πόρο στη χώρα. Δεν μπορείς να καθορίζεις ποιος θα είναι ο βουλευτής στην περιφέρεια στη χώρα. Θα σας πω, δεν θεωρώ τη σχέση, ότι τη σχέση με τη χώρα. Εγώ λέω να έχει σχέση. Την προσδιορίζει η φορολογική παράμετρος, για την οικονομία της κουβέντας. Για την οικονομία της κουβέντας, το δέχομαι το επιχείρημά σας. Εκτός όμως από το θείο σας που μας λέτε, υπάρχει και ένας άνθρωπος που μπορεί να ζει στη Νέα Υόρκη, ο οποίος έφυγε ως αποτέλεσμα της πρόσφατης κρίσης που έζησε η χώρα πριν από 7-8 χρόνια, και αυτός που έχει κάθε δικαίωμα, επειδή μετανάστευσε λόγω των συνθήκων στη χώρα, να έχει λόγο και ρόλο, αυτόν που το επιτρέπει το Σύνταγμα, πολιτικό στη χώρα μέσω της ψήφου του, και αυτός δεν μπορεί να μπει στη διαδικασία να ψηφίσει, επειδή του στερήσαμε το δικαίωμα τα προηγούμενα χρόνια. Αυτό λέω, επειδή δεν υπήρχε συγκεκριμένο πλαίσιο. Μπορεί. Με τις δικλείδες που ισχύουν σήμερα, μπορεί. Μάλιστα. Πάντως, οι 7-8 χιλιάδες που ψηφίσανε, δεν ξέρω πόσοι είναι, μπορεί να είναι και λιγότεροι, μπορεί και κατά την περισσότεροι. Ούτε στην Καλαμπάκα, την ιδιαίτερη πατρίδα της μητέρας μου, πιο πολλοί ψηφίσανε και θέλαμε και βουλευτή επικρατείας για 7.000 κόσμο. Να δούμε γραφειοκρατικές απλουστεύσεις και διευκολύνσεις. Να δούμε ψηφιακή οργάνωση της διαδικασίας. Επιστολική ψήφο δηλαδή, μας σε αυτό είστε σύμφωνοι? Πείτε, να ξεκινήσει επιστολική διαδικασία, να δούμε την επιστολική ψήφο. Δεν συζητιέται αυτό με την επιστολική ψήφο αυτή τη στιγμή. Κοίταξε, εγώ δεν είμαι υπέρ του να συζητάμε δύσκολα θέματα μέσα σε 10 δευτερόλεπτα. Σας λέω ότι είμαι υπέρ της ψήφου των αποδήμων.
υπέρ των συμψήφων των αποδήμων σε συγκεκριμένες εκλογικές περιφέρειες για συγκεκριμένους λόγους. Και συζητάω τα πάντα. Αλλά θέλω να τα συζητάμε με μία βάση και με ένα περιεχόμενο. Δεν ξέρω, τη πράγμαση θα έχουμε τη δυνατότητα. Δεν υπάρχει, μπορείτε να μου πείτε σε ποια άλλη χώρα στον κόσμο ισχύει αυτό το οποίο πάει να νομοθετήσει. Υπάρχει τώρα, δηλαδή δεν υπάρχουν οι εγγεγραμμένους εκλογικούς καταλόγους, δεν μπορούν να ψηφίζουν από παντού. Σε πάρα πολλές χώρες. Στη Γαλλία, στην Ιταλία, στην Ισπανία και στην Πορτογαλία ισχύει αυτό το οποίο σας είπα εγώ. Ούτως ή άλλως σήμερα θα έχουμε μία. Ψηφίζουν σε εκλογικές περιφέρειες αποδήμων για να ξέρουμε ποιος έχει σχέση με το διεθνή παράγοντα και ποιος όχι. Ούτως ή άλλως σήμερα θα μας ξεπεράσουν. Ισραήλ, ναι. Στο Ισραήλ και στην Ιρλανδία που έχουν, μεγάλη ομογένεια και μεγαλύτερη από το μητροπολιτικό πληθυσμό, δεν ψηφίζουν καθόλου. Τι σημαίνει ότι στο Ισραήλ, ας πούμε, και στην Ιρλανδία δεν αγαπάνε τους ομογενείς τους? Τους αγαπάνε. Πάρα πολύ τους αγαπάνε. Και ομογενείς τους αγαπάνε τη χώρα. Έχουν βρει όμως αυτό το σύστημα συμμετοχής της ψήφου και κυρίως δεν αποτελούσε αυτό και δεν αποτελεί ένα ζήτημα κομματικής πόλωσης. Η χώρα, ιδίως έξω από τα σύνορά της, πρέπει να ενώνεται, κύριε Φουσκίδη. Ούτως ή άλλως από το μεσημέρι και μετά πιθανότατα να έχουμε μια νέα πραγματικότητα μπροστά μας, συγκεκριμένη πια για την ψήφο των αποδήμων, οπότε θα έχουμε τη δυνατότητα να το συζητούμε και στο μέλλον. Πάμε σε ισοκομματικά σας. Καταρχήν, εσείς θα λάβετε ανοιχτά θέση υπέρ ενός κάποιου συγκεκριμένου υποψηφίου? Και αν θεωρείτε ότι αυτό πρέπει να το κάνει και το σύνολο της κοινοβουλευτικής σας ομάδας, δεδομένου ότι είναι μια πιο μικρή κοινοβουλευτική ομάδα, άρα η άποψη του κάθε βουλευτή έχει ακόμα μεγαλύτερη βαρύνουσα σημασία, και τα προβεβλημένα στελέχη που μπορεί να έμειναν εκτός βουλής, αλλά επηρεάζουν καταλυτικά τα πράγματα, καλή ώρα όπως εσείς. Θέλω να πω ότι έχουν έναν αντίκτυπο σε ένα συγκεκριμένο, σε ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του στελεχειακού σας δυναμικού. Άρα λοιπόν, εσείς θα πρέπει να πάρετε θέση, θεωρείτε, ανοιχτά υπέρ ενός υποψηφίου στο δρόμο προς τις εσωκομματικές σας κάλπες? Ναι, κοιτάξτε, θεωρώ ότι όποιος επιθυμεί να πάρει θέση, καλό είναι να πάρει θέση. Για εσάς ερώτησα, εσείς θα πάρετε? Ναι, εγώ έχω πάρει ήδη. Έχω πει ότι είναι σε θετική κατεύθυνση η πλατφόρμα που έχει, δηλαδή συμφωνώ εγώ, η κυρία Αχτιόγλου και ο κύριος Παπάς, και θεωρώ ότι με την κυρία Αχτιόγλου μπορούμε να κάνουμε και ένα βήμα πιο πάνω. Όμως εδώ έχουμε μια διαδικασία η οποία είναι εσωκομματική. Ναι. Είμαστε όλοι φίλοι, είμαστε όλοι συναγωνιστές, είμαστε όλοι σύντροφοι. Πιστεύω ότι την επόμενη μέρα όλοι μαζί θα δουλέψουμε ώστε αυτό το κόμμα να μπορέσει να μεγαλώσει και να μπορέσει να γίνει πιο ισχυρό και πιο αποτελεσματικό. Άρα, δεν θεωρώ ότι υποχρεωτικά θα πρέπει οι 47 βουλευτές που έχουμε έναν κύριε Τάδε, κύριε Δίνα, εν είδη παρουσιολογίου, αλλά όποιος επιθυμεί να εκφραστεί είναι υγιές να εκφραστεί. Όποιος θελήσει να μιλήσει πολιτικά, και αυτό υγιές είναι. Πιστεύω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ από τα μέσα Σεπτέμβρη και μετά θα είναι πιο συνεκτικός, πιο δυνατός και θα κάνει βήματα προς τα μπροστά. Σήμερα ο κύριος Παπάς είπε ότι η δική του υποψηφιότητα επί της ουσίας έρχεται να απαντήσει στο βασικό ερώτημα και στο βασικό πρόβλημα ταυτόχρονα του ΣΥΡΙΖΑ. Τι είπε? Ότι θα πρέπει να φύγει, το είπε κάπως έτσι ωραία, το είπε ποιητικά, από τη ζεστή αγκαλιά της ριζοσπαστικής αριστεράς και να ανοιχθεί στην κεντροαριστερά. Θεωρείτε, με βάση τα όσα λέει ο ίδιος, ότι υπονοεί ότι και η υποψηφιότητα της κυρίας Αχτσιόγλου, την οποία στηρίζετε εσείς, επί της ουσίας θα εγκλωβίσει το ΣΥΡΙΖΑ? Εγώ σας είπα δύο πράγματα. Η πλατφόρμα η οποία βάζει ο κύριος Παπάς είναι σωστή και είναι πολιτική παρακαταθήκη την οποία έκανε πράξη τα προηγούμενα χρόνια ο Αλέξης Τσίπρας. Ο Αλέξης Τσίπρας έγινε πρόεδρος σε ένα κόμμα του 4% και μπόρεσε να το φτάσει μέχρι το 36%. Mm-hmm. Προφανώς το έφτασε στο 36%, όχι επειδή το ψήφιζαν μόνο αριστερές και αριστεροί, αλλά επειδή το ψήφισε ένα μεγάλο κομμάτι του δημοκρατικού και προοδευτικού κόσμου. Ναι, αλλά φαντάζομαι αυτό. Πρέπει να το διεκδικήσουμε ξανά και νομίζω ότι αυτό το λέει. Αυτό που λέει ωστόσο ο κύριος Παπάς. Αυτό που λέει ο κύριος Παπάς είναι ότι υπήρξε μια ειδική συνθήκη. Υπήρξε μια ειδική συνθήκη που έφερε το ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία, που πράγματι, όπως είπατε, από το 4 πήγε στο 36 κάποια στιγμή επί κυρίου Τσίπρα. Αλλά θα πρέπει να δείτε πια ένα βήμα παραπάνω, δηλαδή να μπείτε σε μια διαδικασία κανονικότητα, αναζήτηση κανονικότητα. Αυτό είναι αυτό. Θα πρέπει να αναζητήσουμε ξανά αυτούς τους φίλους οι οποίοι, και συναγωνιστές οι οποίοι μας ψήφιζαν τα προηγούμενα χρόνια
και στις τελευταίες εκλογικές μάχες αποφάσισαν να μας ψηφίσουν. Πρέπει να αλλάξουμε κι εμείς και πρέπει και να πείσουμε κι αυτούς να κάνουν ξανά το βήμα, να έρθουν, να συναντηθούμε, να συζητήσουμε και να μας επιλέξουν ξανά. Έτσι μπορεί ο ΣΥΡΙΖΑ ξανά να γίνει ένα μεγάλο κόμμα που θα πρωταγωνιστεί στα πολιτικά πράγματα της χώρας. Άλλωστε, αυτή είναι και η ευθύνη που του έδωσε ο ελληνικός λαός στις τελευταίες εκλογές ως αξιωματική αντιπολίτευση. Η ευθύνη της αντιπολίτευσης είναι να κάνει μια αντιπολίτευση δημιουργική, παραγωγική, με θετικό τρόπο, ώστε στις επόμενες εκλογές να είναι έτοιμη ως κόμμα εξουσίας να διεκδικήσει μια κυβέρνηση. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει πολύ δρόμο να κάνει μέχρι εκεί. Γι' αυτό πρέπει με ταχύτητα και αποφασιστικότητα να κινηθεί την επόμενη μέρα. Τώρα για την επόμενη μέρα, όποιος και αν εκλεγεί αρχηγός από τη βάση και τους φίλους του ΣΥΡΙΖΑ, πιστεύετε ότι θα έχει τη δυνατότητα, δεδομένου ότι εν μέσω της παντοδυναμίας του ο κύριος Αλέξης Τσίπρας, και δεν το κατάφερε αυτό κατά κοινή ομολογία, θα μπορέσει να φέρει μια ισορροπία σε όλες τις απόψεις, σε όλες τις τάσεις που υπάρχουν στο ΣΥΡΙΖΑ και οι οποίες αστήχησαν εκλογικά. Η πολυφωνία, η υπερβολική, που νομίζω άπαντες αναγνωρίζουμε ότι υπήρχε, αστήχησε προεκλογικά, έτσι δεν είναι? Και θεωρείτε ότι μπορεί ένας αρχηγός άμεσα να το φέρει αυτό σε μια ισορροπία για να αποτελέσει αρχικά αξιωματική αντιπολίτευση για να λειτουργήσει και κοινοβουλευτικά η χώρα? Έτσι είναι και αυτό το ζήτημα, δεν πρέπει να το αγνοούμε. Είναι άλλο πράγμα η δημοκρατία και η εσωκομματική που πρέπει να τη διαφυλάξουμε ως κόριο οφθαλμού, και είναι άλλο πράγμα η πολυφωνία και η κακοφωνία. Αυτά τα οποία αποφασίζουμε στο κόμμα μας πρέπει όλοι μαζί να τα εκπέμπουμε. Με τον ίδιο τρόπο, με το ίδιο ύφος και με το ίδιο στυλ. Πολλές γραμμές, τοποθετήσεις αφήσιμες, πολλές φορές υποκειμενισμοί. Όλα αυτά μας οδήγησαν στο αρνητικό εκλογικό αποτέλεσμα του Μαΐου και του Ιουνίου του 2023. Μπορούν να θεραπευτούν αυτά. Πρέπει να αλλάξουμε και άλλα πράγματα σημαντικά. Είμαι αισιόδοξο για την πορεία μας από εδώ και πέρα. Τελευταίο ερώτημα. Θα συμπεριφερθούμε κι εμείς σαν φυσιολογικό κόμμα εξουσίας του ευρύτερου προοδευτικού και δημοκρατικού χώρου, όπως κάνουν οι φίλοι μας οι Ισπανοί, που είχαν χθες ένα πολύ καλό εκλογικό αποτέλεσμα για τη δυσκολία στην οποία βρέθηκαν. Αναφέρομαι στους Ισπανούς σοσιαλιστές, και να δούμε αυτό το παράδειγμα με θετικό τρόπο. Τελευταίο ερώτημα τώρα, δεν θα μπω στη διαδικασία να σχολιάσω γιατί ταυτιστήκατε με τους Ισπανούς σοσιαλιστές. Παρόλα τα αυτά, σας ρωτώ εάν θα διεκδικήσετε, το Δήμο της Αθήνας και αν, εφόσον προχωρήσει η υποψηφιότητά σας, θα ζητήσετε και τη στήριξη του ΠΑΣΟΚ. Κοιτάξτε, θα αποφασίσουμε συλλογικά για τις επιλογές μας και στην Αθήνα και στις αλληλεγγύες περιφέρειες. Μέχρι το τέλος του μήνα θα πρέπει να έχουμε ολοκληρώσει αυτή τη διαδικασία. Θεωρώ ότι όπου μπορέσουμε να έχουμε μια ευρύτερη συνεργασία οι προοδευτικές δυνάμεις, θα δυσκολέψουμε το έργο των γαλάζιων υποψηφίων να εκλεγούν από τον πρώτο γύρο. Άρα καταλαβαίνω ότι και ενδιαφέρεστε να κατεβείτε εν τέλει όπως γράφετε, νομίζω, και ότι θα ανοιχθείτε και προς το ΠΑΣΟΚ, από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Νομίζω ότι μπροστά μας έχουμε αυτοδιοικητικές εκλογές, δεν έχουμε κομματικές εκλογές. Όσοι είναι υποψήφοι σε αυτή τη διαδικασία πρέπει να μιλήσουν πρώτα απ' όλα αυτοδιοικητικά. Αν κάποιος είναι υποψήφιος στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, στην Πάτρα, στο Ηράκλειο, πρέπει να μιλήσει για την πόλη του. Δεν καταλαβαίνω γιατί, εφόσον με ρωτάτε για την Αθήνα, χωρίς να σας επιβεβαιώνω κάτι, αυτά θα δούμε στο τέλος του μήνα, γιατί κάποιος ο οποίος ψήφισε τη Νέα Δημοκρατία και δεν είναι ευχαριστημένος με τη διοίκηση Μπακογιάννη, του δυσκολεύει τη ζωή ο μεγάλος περίπατος. Είναι σε κακή κατάσταση το πεζοδρόμιο έξω από το σπίτι του. Βλέπει ότι είναι σε πολύ κακή κατάσταση οι συγκοινωνίες. Αισθάνεται ανασφάλεια τα στενά από την Ομόνια και κάτω. Και αυτός ψήφισε Νέα Δημοκρατία. Γιατί θα πρέπει υποχρεωτικά να ψηφίσει τον κύριο Μπακογιάννη και να ψηφίσει έναν προοδευτικό υποψήφιο? Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Εγώ κρατώ ότι ξεκινήσαμε ήδη την προεκλογική περίοδο από εδώ με αυτές τις ατάκες που μόλις μας είπατε. Να σας ευχηθούμε να ξεκουραστείτε λίγο πριν τη μεγάλη μάχη. Εγώ πάντως, για να μην υπάρχει παρανόηση, ότι εγώ είμαι στην πολιτική γραμματεία του ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή,
Και ό,τι αποφασίσουμε την επόμενη περίοδο να κάνουμε ο καθένας και καθεμία από εμάς, θα το κάνουμε συλλογικά. Καλή συνέχεια. Έχει γραφτεί. Έχει ακουστεί για μένα και στον εξωτερικό. Θα κατέβω ευρωβουλευτής, ότι θα κατέβω πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ. Τώρα βλέπω γράφουν για δήμαρχο της Αθήνας. Εγώ θα είμαι στην πρώτη γραμμή και ό,τι αποφασίσουμε συλλογικά να το κάνουμε, θα το κάνω κι εγώ. Καλή συνέχεια, κύριε Ζαχαριάδη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα και πάλι. Γεια σας.